Δεν ξέρω αν έχετε πάρει χαμπάρι, αλλά αυτή τη στιγμή μια επανάσταση συμβαίνει στον χώρο των υπολογιστών. Μια επανάσταση που ήταν αναγκαία χρόνια και θα φέρει τα πάνω κάτω στην αγορά μέσα σε πολύ σύντομο χρονικό διάστημα. Πρωτοστάτη σε αυτή την επανάσταση είναι η Apple, η οποία ανακοίνωσε πέρσι το καλοκαίρι πως αφήνει πίσω μια και καλή τις απαρχαιωμένες αρχιτεκτονικές επεξεργαστών που είχαν όλοι οι υπολογιστές μέχρι σήμερα και ανταυτού να δημιουργήσει τους δικούς της, βασισμένους στην πιο μοντέρνη αρχιτεκτονική ARM που βλέπουμε σε όλα τα smartphone και τα tablet που κυκλοφορούν. Αυτό φέρνει κάποια πολύ σημαντικά πλεονεκτήματα που θα δούμε στο συγκεκριμένο laptop έναντι ακόμα και των υπολείπων Mac υπολογιστών. Θα τα πούμε αναλυτικά στο review, αλλά σήμερα θα κάνουμε το unboxing. Γεια σας, είμαι ο Γιώργος Μυράκης, βλέπετε Intelligent και σήμερα θα ανοίξουμε τη συσκευασία του MacBook Air με επεξεργαστή Apple M1. Όπως καταλαβαίνετε, σιγά σιγά προσπαθούμε να στήσουμε έναν πιο καλό, μόνιμο τόπο γυρισμάτων και προς το παρόν το σπίτι μας είναι αυτό. Σιγά σιγά θα το εμπλουτίσουμε, αλλά όπως και να έχει, από το σαλόνι μου το βρίσκω αρκετά καταλληλότερο. Πάμε τώρα στο unboxing. Αυτό το MacBook Air το έχω προμηθευτεί από την iStorm, που είναι και η πιο εξειδικευμένη επίσημη οδός για αγορά Apple προϊόντων, #not sponsored, άρα είναι το μοντέλο επίσημης εισαγωγής στην Ελλάδα που θα βρείτε σε όλα τα εξουσιοδοτημένα καταστήματα. Το συγκεκριμένο είναι το βασικό μοντέλο, χωρίς καμία αναβάθμιση, σε χρυσό χρώμα, που προμηθεύτηκα για την προσωρινή αντικατάσταση του MacBook Pro 15 inch του 2016 που είχα, το οποίο μας άφησε χρόνους γιατί ήταν μια απαράδεκτη συσκευή. Λοιπόν, αυτή είναι η συσκευασία, λευκή όπως πάντα, τίποτα νέο ή φοβερά εντυπωσιακό, μια απλή, λιτή, ποιοτική αλλά συνηθισμένη συσκευασία Apple. Στο πάνω μέρος έχουμε μια πλαϊνή φωτογραφία της συσκευής, στα πλάγια έχουμε μήλα και ονόματα και πίσω έχουμε ένα αυτοκόλλητο με τα χαρακτηριστικά της συσκευής. Ας ξεκινήσουμε με την αφαίρεση της προστατευτικής ζελατίνας από τη συσκευασία. Αφαιρούμε το καπάκι και από κάτω βρίσκουμε το MacBook. Θα το αφαιρέσουμε και θα το αφήσουμε προσωρινά στην άκρη για να δούμε και τα υπόλοιπα περιεχόμενα. Από κάτω βρίσκουμε ένα πακετάκι με διάφορα έγγραφα και τα κλασικά αυτοκόλλητα Apple που ο κάθε Ελληνάρας που σέβεται τον εαυτό του έχει στο πίσω τζάμι του αυτοκινήτου. Όχι, νέος γκολ. Το ξέρεις? Όχι. Ποιος δεν μπορεί να αυτά. Από κάτω έχουμε τον αρκετά χαμηλής ισχύως μετασχηματιστή 30W. Για να καταλάβετε, το iPhone 12 Pro Max φορτίζει στα 20W. Το review έρχεται σύντομα. Και δίπλα το καλώδιο φόρτισης USB-C σε USB-C. Αυτά. Γυρνώντας πίσω στη συσκευή, αφαιρούμε αυτό το πλαστικό περιτύλιγμα. Και ας ανοίξουμε το καπάκι. Μέσα έχει ένα κομμάτι αφρόδες χαρτί για προστασία. Γεια σου κομμάτι αφρόδες χαρτί για προστασία. Ας το ενεργοποιήσουμε, να το δούμε και λίγο ενεργοποιημένο. Α, τι ωραίο, εντάξει, κλασικό macOS Setup Guide, έχει λίγη δουλίτσα τώρα το πράγμα. Αυτό θα το κάνω στη συνέχεια, αλλά από εδώ το βίντεο φτάνει στο τέλος του. Το Intelligent Score της συσκευασίας του MacBook Air είναι 6 στα 10. Χαρακτηριστική έλλειψη κάποιας προέκτασης πρίζας όπως υπήρχε παλιότερα, ούτε κάποιο πανάκι καθαρισμού υπάρχει, ο φορτιστής είναι αρκετά τσιγκουνικό σε watt. Καλά να λες που υπάρχει θα μου πείτε, και γενικώς η όλη εμπειρία είναι η ίδια με το iPad, ας πούμε, που κοστίζει κάτω από το 1 τρίτο. Γενικώς θα ήθελα κάτι πιο πλούσιο και πιο premium για το Mac. Σύντομα έρχεται το πλήρες review του MacBook Air, που θα είναι πάρα πολύ κατατοπιστικό θεωρώ. Οπότε μέχρι τότε φερθείτε έξυπνα, κάντε subscribe και πατήστε και το κουμπί με το κουδουνάκι για να ενημερωθείτε μόλις αυτό είναι διαθέσιμο.